Το 1886 έγινε ένας μεγάλος σεισμός που γκρέμισε όλα τα σπίτια. Και μετά από μερικά χρόνια ο Περονόσπορος, ασθένεια που προσβάλλει τις σταφυδοκαλλιέργειες, σάπισε την παραγωγή και διέλυσε ολόκληρη την οικονομία της περιοχής. Και ενώ έψαχναν να βρουν ποιος τους καταράστηκε, ένα μαύρο σύννεφο εμφανίστηκε στον ορίζοντα. Και όταν άρχισε να βρέχει και να ρίχνει παπάδες, τότε πίστεψαν ότι ο Θεός τους τιμώρησε, γιατί δεν πήγαιναν στις εκκλησίες τις Κυριακές. Άλλοι εργαζόντουσαν στις σταφίδες και άλλοι καθόντουσαν στα καφενεία και όλοι μαζί διασκέδαζαν τα βράδια με τις καλλιτέχνηδες της εποχής εκείνης. Εμένα δεν με μέλει, εμένα δεν με μέλει, εμένα δεν... Ο παππούς μου Θοδωράκης, που γεννήθηκε το 1870, ο οποίος ήταν θεοσεβούμενος αλλά όχι θεοφοβούμενος, έλεγε στον πατέρα μου και ο πατέρας μου αργότερα σε μένα, ότι για να μαζέψουν τον κόσμο οι παπάδες και να τον φέρουν στις εκκλησίες, τον τρομοκρατούσαν με αφορισμούς και τον απειλούσαν με νέες συμφορές. Έναν τέτοιο αφορισμό βρήκα να υπάρχει και σήμερα στην Αίγινα, σε έναν χριστιανικό ναό που έχει χτιστεί επάνω στο ναό του Ελανίου Διός, ο οποίος ήταν ένας μεγάλος αρχαιοελληνικός ναός. Εκείνο το κέρδος, λέει ο αφορισμός, που γίνεται την Κυριακή, είναι αφορισμένο και κατηραμένο και βάνετε φωτιά και κατάρα στο σπίτι σας, και όχι ευλογία, και ή σε θανατώνει ο Θεός παράκαιρα, ή τη γυναίκα σας ή το παιδί σου ή το ζώο σου ψοφά ή άλλο κακό σου κάμει. Αυτά λέει ο αφορισμός στην Αίγινα, ενώ στα φιλιατρά μιλάνε ακόμα και για δάγκωμα φιδιών. Η μέρα αυτή είναι αργία για τα φιλιατρά, δεν δουλεύει κανένας, γιατί σε όλη την πόλη βγαίνουν φίδια και σε όποιο χωράφι πας βγαίνουν φίδια, και έτσι οι αγρότες και οι εκτιματίες δεν πάνε στα χωράφια τους και έρχονται να τιμήσουν την Αγία Μαύρα. Ο κόσμος τρομοκρατήθηκε και από τότε άρχισαν οι λιτανίες. Περιέφεραν τις εικόνες των Αγίων στους γύρω δρόμους, πότε για να βρέξει αν είχε ξηρασία και πότε για να σταματήσει η βροχή αν έβρεχε συνέχεια. Πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και τους Η καταστροφή της ταφίδας έφερε μεγάλη φτώχεια. Και τότε άρχισε η μετανάστευση στην Αμερική. Φυγή στρατιών φιλιατρινών προς Αμερική, γράφει η τοπική εφημερίδα Πρόοδος. Από ένα μικρόβιο πήγαν στην άλλη άκρη του κόσμου. Μασαχουσέτη, 1926. Εκατοντάδες Έλληνες μετανάστες προσπάθησαν να χωρέσουν όλοι σε αυτή τη μοναδική φωτογραφία, η οποία έχει 3 μέτρα μήκος. Ανάμεσά τους και πάρα πολλοί φιλιατρινοί. Όταν όμως οι φιλιατρινοί, αυτοί που έμειναν, κατάλαβαν ότι η αιτία του κακού ήταν η μονοκαλλιέργεια της ταφίδας, άλλαξαν τακτική. Ξερίζωσαν τα μπέλια, φύτεψαν ελιές
και παράλληλα άρχισαν να καλλιεργούν και κηπευτικά. Και τότε η πόλη των Φιλιατρών πήρε πάλι τα πάνω της. Ασφαλτόστρωσαν τους δρόμους και την πλατεία. Και η φιλαρμονική που είχε σιωπήσει για 30 χρόνια ξαναεμφανίστηκε. Πέρασαν πολλά χρόνια και νοστάλγησα τα Φιλιατρά. Και όταν η ζωή στην Αθήνα, πρωτεύουσα της Ελλάδος, που βρίσκεται στο κέντρο του λεκανοπεδίου της Αττικής, έγινε απέσια και δεν τρογόταν με τίποτα, αποφάσισα να φύγω και να επιστρέψω στον τόπο μου με τον ίδιο τρόπο που την είχα κοπανίσει από αυτόν κάποτε, δηλαδή όπου φύγει φύγει. Καθώς έμπαινα στα Φιλιατρά, αναρωτιόμουν πώς είναι μετά από τόσα χρόνια η πατρίδα μου. Τι σημάδια άφησε ο χρόνος. Πώς ζουν σήμερα οι συμπατριώτες μου. Ένιωθα ότι συνέχιζα ένα μεγάλο ταξίδι. Πού θα με έβγαζε δεν ήξερα. Θα μπορούσα άραγε να μείνω, να εγκατασταθώ και να ζήσω εδώ σήμερα? Θα μπορούσε να με κρατήσει η πατρίδα μου αυτή τη φορά ή θα με έδιωχνε πάλι? Καθώς έφτανα στην πλατεία, ένιωθα ταυτόχρονα ότι έμπαινα σε μια ξένη πόλη. Έβλεπα έναν και έλεγα, αυτός ποιος είναι? Αυτός? Γεια σου δωράκι μου λέτε, για ποιο περνώ? Καλά μάνα μου, πρέπει να είσαι χιλιόχρονο. Την άλλη μέρα στην πλατεία συνάντησα ένα παλιό φίλο. Ήταν ο Σαράντος ο Ντελάλης, ο άνθρωπος με τη δυνατότερη φωνή των Φιλιατρών. Νικόλα, έλα. Κυριακή, έλα. Ωραία τροπάρια. Ο Σαράντος είναι η ζωντανή ιστορία των Φιλιατρών. Χάρηκα πάρα πολύ που είστε καλά, ναι. Τα λέω στο σπίτι, κύρα μου. Μαραγκός και κύριε. Δεν να το λάβετε θέση. Κασελάκι και πιντολάκι. Ανέβηκα ξανά στο ρολόι για να δω αν συναντιέται το παρόν με το παρελθόν. Τα Φιλιατρά είχαν αλλάξει και προς το καλύτερο, αλλά κυρίως προς το χειρότερο. Το κτίριο που στέγασε το πρώτο γυμνάσιο δεν χαρακτηρίστηκε διατηρηταίο για να μείνει ένα μικρό μέρος από την ιστορία των Φιλιατρών. Τον γκρέμισαν και στη θέση του υψώθηκε αυτό το κτίριο από μπετόν. Κι άλλα ωραία σπίτια τα γκρέμισαν. Αυτό εδώ το έκοψαν στα δύο